Σπαράγγι και ακτινίδιο, δύο προϊόντα της ελληνικής γης με σπουδαία διατροφική αξία. Το σπαράγγι είναι ένα λαχανικό το οποίο βγαίνει από τη γη σε δύο χρώματα, άσπρο και πράσινο, και έχει μεγάλη θρεπτική αξία. Με καταγωγή χιλιάδων χρόνων από τις γόνιμες περιοχές της λεκάνης της Μεσογείου, το σπαράγγι φτάνει στη σύγχρονη εποχή, κερδίζοντας τη γευστική αναγνώρισή του από τους σύγχρονους Ευρωπαίους. Η καλλιέργεια του ήμερου σπαραγγιού έχει εξαπλωθεί σήμερα σε πολλές χώρες του κόσμου, ενώ καταναλώνεται σε πολύ περισσότερες και με τα δύο είδη του. Το λευκό σπαράγγι, εύγευστο και τρυφερό. Το πράσινο σπαράγγι με εντονότερη γεύση και ελαφρά γλυκάδα στις κορυφές. Το ευρωπαϊκό σπαράγγι καλλιεργείται σήμερα με όρους αειφόρου αγροτικής ανάπτυξης και συνθήκες παραγωγής. Στην Ελλάδα, το σπαράγγι καλλιεργείται σε περιοχές που παρουσιάζουν κλιματική εύνοια και γονιμότητα εδάφους, όπως στην πεδιάδα του Αγρινίου και το νομό Αιτωλοακαρνανίας, στην πεδιάδα του Νέστου, στο δέλτα του ποταμού Εύρου και στο χωριό Τυχερό στο νομό Εύρου. Καθώς οι βλαστοί του λαχανικού αναπτύσσονται μέσα στο χώμα, παράγεται το λευκό χρώμα των πρώτης ποιότητας που είναι το λευκό σπαράγγι, ενώ στη συνέχεια, με την έξοδο του φυτού στο φως του ήλιου και τη διαδικασία της φωτοσύνθεσης, παράγεται το πράσινο χρώμα στο πράσινο σπαράγγι. Η συγκομιδή τους γίνεται την Άνοιξη, από τα τέλη του Μαρτίου μέχρι το Μάιο, με ειδικά μαχαίρια, όταν τα βλαστάρια αποκτήσουν το επιθυμητό μέγεθος, κόβονται σε βάθος 19 έως 23 εκατοστά. Η συγκομιδή του λευκού σπαραγγιού γίνεται όταν η κορυφή του φανεί στην επιφάνεια του εδάφους, ενώ τα πράσινα σπαράγγια πρέπει να φτάσουν τα 22 με 27 εκατοστά πάνω από την επιφάνεια του εδάφους. Ακολουθεί η διαλογή τους κατά μέγεθος και η συσκευασία τους σε δέματα που γίνεται συνήθως μηχανικός. Το σπαράγγι συνδυάζει μοναδική γεύση με διατροφική αξία. Έχει χαμηλά λιπαρά και άλατα και παρότι σχεδόν το 94% του σπαραγγιού αποτελείται από νερό, είναι αστήρευτη πηγή βιταμινών και άλλων πολύτιμων βιοχημικών στοιχείων, όπως ασβέστιο, σίδηρο, μαγνήσιο και ψευδάργυρο, ενώ μεταξύ άλλων είναι πλούσιο σε φυτικές ίνες, πρωτεΐνη και φυλικό οξύ. Τα σπαράγγια μπορούν να μαγειρευτούν με διάφορους τρόπους, όπως βράσιμο, ψήσιμο στη σχάρα, στον ατμό και σοτάρισμα. Αποτελούν ιδανικό συνοδευτικό για κρέας και ψάρι, ενώ προστίθενται εύκολα τόσο σε παρασκευές στον φούρνο και την κατσαρόλα, αντικαθιστώντας ζυμαρικά και πατάτες, όσο και σε σαλάτες, φριτάτες, ομελέτες, τηγανιτές πατάτες και άλλα. Το ακτινίδιο είναι ένα φρούτο με πάρα πολλά θρεπτικά συστατικά. Είναι καρπός της ακτινιδιάς, που είναι δέντρο και βγαίνει σε τρία είδη ανάλογα το χρώμα, πράσινο, κίτρινο και κόκκινο. Η πρωτόγονη μορφή του ακτινιδίου κατάγεται από την Νότια Κίνα. Μετά τον 19ο αιώνα το ακτινίδιο ταξίδεψε στη Βρετανία και το 1906 στη Νέα Ζηλανδία, όπου ξεκίνησε η καλλιέργειά του. Το όνομά του προέρχεται από το πτηνό κίουι. Σήμερα τα ακτινίδια καλλιεργούνται εκτός από τη Νέα Ζηλανδία, στην Αμερική, την Ιταλία, τη Γαλλία, την Ισπανία, την Κίνα, την Αυστραλία και την Ελλάδα, όπου ξεκίνησε η καλλιέργειά τους το 1980. Το ακτινίδιο καλλιεργείται στην Ευρώπη, σε χώρες που το κλίμα τους είναι ευνοϊκό για την ευδοκίμησή του. Χρειάζεται περιοχές με ήπιο χειμώνα και θερμό και υγρό καλοκαίρι. Η φύτευση μπορεί να γίνει πλέον καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου. Στον ελληνικό χώρο καλλιεργείται στην Πιερία, στην περιοχή του ποταμού Σπερχιού, στην Φθιώτιδα, στην Πέλα, στην Ημαθία, την Άρτα, την Πρέβεζα και την Αιτωλοακαρνανία, όπου ρέει ο ποταμός Αχελώος και συγκεκριμένα στην πεδιάδα του Αγρινίου. Η συγκομιδή των ακτινιδίων γίνεται το φθινόπωρο. Ξεκινάει αρχές Οκτωβρίου και τελειώνει στα μέσα του Νοεμβρίου. Τα ακτινίδια αποθηκεύονται σε ψυχρούς θαλάμους που η θερμοκρασία είναι ελεγχόμενη και βοηθάει τον καρπό τους να συντηρηθεί από τον Νοέμβριο έως τον Μάιο. Τα ακτινίδια είναι πλούσια σε βιταμίνη C και σε φυτικές ίνες. Περιέχουν βιταμίνη Ε, ενώ είναι επίσης πλούσια σε κάλιο, μαγνήσιο, φόσφορο και ιχνοστοιχεία. Μπορούν να καταναλωθούν ομά, σκέτα ή μέσα σε άλλες δροσερές παρασκευές, δίνοντας μια έξτρα δροσιστική νότα. Μπορούν να προσθεθούν σε σαλάτες, σμούθις ή χυμούς, αλλά και ως διακοσμητικό στοιχείο σε γλυκά και επιδόρπια. Σπαράγγι και ακτινίδιο. Τα δώρα της ελληνικής φύσης για μια σωστή και ισορροπημένη διατροφή.